Πογιατζής. Αουρέλιο το σουτ, καταπληκτικό. Πογιατζής. Κερδίζει ο Θεοδωρίδης, επιχειρεί το σουτ, πέφτει ο Μάλαρτς και μαζεύει. Θεοδωρίδης, ωραία η πάσα. Ο Λόπες έτοιμος για την σέντρα, είναι καλή στο πρώτο δοκάρι, 1-0 Απόλλων. Σκόρερ ο Παπουλής, ο Φώτης Παπουλής βέβαια, ο πρώτος σκόρερ του Απόλλωνα. Στην κάθετη πάσα προς το μέρος του Λόπες, βγαίνει στο πρώτο δοκάρι ο Παπουλής. Διώχνει ο Λόπες, κερδίζει, ο Πογιατζής κάνει το σουτ, η μπάλα περνάει έξω. Γιώργος Θεοδωρίδης έτοιμος για την εκτέλεση του φάουλ. Πάει απευθείας, πέφτει ο Μάλαρτς. Έκανε λάθος, κερδίζει ο Γκαρσία. Επιχειρεί το σουτ, δεν είναι καλό. Δεν θέλει σε καμία περίπτωση να ρισκάρει ο Νίκη Παπαβασιλείου. Για να δούμε εδώ τον Βατή, ευκαιρία για τον εθνικό θα χαθεί. Παϊσάο. Η πάσα απέναντι για τον Βατή. Θα ισοφαρίσει ο εθνικός. Θα εξαργυρώσει την υπεροχή του. Περνάει την πάσα απέναντι, ο Βατής από κανονική θέση κινείται. Κάνει λάθος και βρίσκει τον Παπουλή. Ευκαιρία για τον Απόλλωνα. Πλασάρει ο Παπουλής, αποκρούει ο Μάλαρτς. Τελέστηκε το πλάγιον out από τον Λόπες, η κεφαλιά από τον Ντάντι. Ο Σουάνης θα πέσει στην περιοχή. Εδώ είναι η φάση νωρίτερα με τον Σουάνη. Θα κρατήσει την μπάλα και θα περάσει ο Ελλαδίτης. Περιμένουν στην περιοχή τρεις συμπαίκτες του. Θα κάνει την σέντρα ο Ντάντι, από κοντά δεν μπορεί. Ο Παπουλής. Αυτά για να